Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί την διαδικασία και τα υλικά για να φτιάξουμε αυτήν την υπέροχη σπανακοτηρόπιτα με σπιτικό χειροποίητο φύλλο. Στην ιστήσιμη εκδοχή ακολουθείτε όλα τα βήματα, απλά δεν θα προσθέσετε το τυρί. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 400 γραμμάρια χλιαρό νερό, μία κουταλιά της σούπας ξύδι, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 4 με 5 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο και θα χρειαστούμε περίπου στα 800 με 850 γραμμάρια αλεύρι, εκ των οποίων τα 200 γραμμάρια θα είναι σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και τα υπόλοιπα 600 γραμμάρια θα είναι αλεύρι για κάθε χρήση. Ξεκινάμε λοιπόν με το ανακάτεμα και σιγά σιγά θα προσθέσουμε και το αλεύρι μας. Όπως βλέπετε έχουμε δημιουργήσει μια εύπλαστη και ομογενή ζύμη, η οποία δεν κολλάει πλέον στα χέρια και την οποία θα συνεχίσουμε να ζυμώνουμε για περίπου 5 λεπτά, είτε μέσα στο σκεύος ή μπορούμε να τη βγάλουμε σε μια καθαρή επιφάνεια. Το ζύμωμα σε αυτό το στάδιο μην το λυπηθείτε, γιατί αν ζυμώσετε σωστά θα ανοίξετε μετά με πολύ μεγαλύτερη ευκολία τα φύλλα. Η ζύμη μας λοιπόν είναι έτοιμη. Λίγο αλευράκι στον πάτο, λίγο αλευράκι από πάνω. Θα σκεπάσουμε λοιπόν με μια καθαρή πετσέτα και θα αφήσουμε το ζυμαράκι στην άκρη να ξεκουραστεί μέχρι να φτιάξουμε την γέμιση. Θα χρειαστούμε λοιπόν 1 με 2 πράσα, τα οποία έχουμε καθαρίσει και έχουμε πλύνει και τα οποία θα ψιλοκόψουμε. Και τα πράσα μας είναι έτοιμα. Μπορούμε να τα μεταφέρουμε σε ένα σκεύος, σε ένα μπολ, σε ένα πιάτο. Και συνεχίζουμε με ένα μεγάλο κρεμμύδι, το οποίο θα ψιλοκόψουμε. Και θα βάλουμε και το κρεμμύδι στο ίδιο μπολ μαζί με τα πράσα. Και συνεχίζουμε με 3-4 φρέσκα κρεμμυδάκια, τα οποία επίσης θα ψιλοκόψουμε. Και τα οποία θα βάλουμε και αυτά στο ίδιο σκεύος μαζί με το πράσο και το κρεμμύδι. Και θα συνεχίσουμε με μισό ματσάκι άνηθο, τον οποίο έχουμε πλύνει και έχουμε καθαρίσει. Και βέβαια έχουμε απομακρύνει τους πολύ σκληρούς βλαστούς. Μισό ματσάκι λοιπόν άνηθος, τον οποίο θα ψιλοκόψουμε.
και τον οποίο επίσης θα μεταφέρουμε σε ένα σκεύος. Και βέβαια θα συνεχίσουμε με το τυρί που δεν μπορεί να είναι άλλο από τη φέτα. Παρ' όλα αυτά, επειδή σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει η έντονη γεύση της φέτας, για τον λόγο αυτό, εγώ θα χρησιμοποιήσω τη μισή ποσότητα σε ανθότυρο και την άλλη μισή σε φέτα. Οπότε λοιπόν έχω εδώ περίπου στα 250 γραμμάρια ανθότυρο, το οποίο θα κόψω ή και θα τρίψω με τα χέρια για μεγαλύτερη ευκολία, μην το λυπάστε. Οπότε λοιπόν θα μεταφέρουμε το ανθότυρο σε ένα πιάτο και θα συνεχίσουμε με άλλα 250 γραμμάρια φέτα, την οποία μπορούμε απλά να τρίψουμε με τα χέρια μας μέσα στο ίδιο πιάτο με το ανθότυρο. Και η προετοιμασία των υλικών μας έχει ολοκληρωθεί. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα μεγάλο αντικολλητικό τηγάνι, μέσα στο οποίο θα προσθέσουμε το πράσο, το φρέσκο κρεμμυδάκι και το ξερό κρεμμύδι. Λίγο ελαιόλαδο, περίπου στα 50 ml. Θα βάλουμε αλάτι. Αρκετό πιπεράκι. Το πιπέρι που βάλαμε ήταν περίπου στα 50 κράκ. Θα προσθέσουμε δυόσμο φρέσκο ή ξερό. Ενάμιση κουταλάκι περίπου. Και θα περιμένουμε λίγο μέχρι να γυαλίσει το κρεμμυδάκι και το πράσο. Είναι πολύ σημαντικό να σοτάρουμε πολύ καλά το κρεμμυδάκι και το πράσο, να γυαλίσει, γιατί αυτό θα δώσει και την νοστιμιά στο φαγητό μας. Και στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε 500 περίπου γραμμάρια σπανάκι, φρέσκο, πλυμμένο και καθαρισμένο, ή 500 γραμμάρια κατεψυγμένο σπανάκι. Και θα ανακατέψουμε πολύ καλά μέχρι να σοταριστεί λίγο και το σπανάκι και στη συγκεκριμένη περίπτωση βέβαια να ξεπαγώσει για την επικατάψυξη. Στο σημείο αυτό είμαστε καλά, οπότε σβήνουμε την εστία. Θα προσθέσουμε τον άνηθο, ένα καλό ανακάτεμα, οπότε πλέον εμείς μπορούμε να ασχοληθούμε με το άνοιγμα των φύλλων. Και πριν λερώσω τα χέρια μου να σας πω ότι θα χρειαστούμε περίπου στα 150 γραμμάρια ηλιέλαιο και ένα ταψάκι διαμέτρου 28 εκατοστών, όπου θα λείψουμε πολύ καλά τον πάτο και τα τυχώματα και το λάδι αυτό είναι για το άνοιγμα των φύλλων. Εδώ είναι η ζύμη μας, η οποία έχει ξεκουραστεί και την οποία θα χωρίσουμε σε 8 κομμάτια. 8 φύλλα θα βγάλουμε, των 150 γραμμαρίων περίπου το καθένα. Θα χωρίσω λοιπόν εδώ στη μέση και το καθένα από αυτά στα 4. Και θα τα φτιάξουμε μπαλάκια. Βλέπετε.
Γιατί τα κάνουμε μπαλάκια? Αφενός μεν γιατί φαίνεται ωραίο στην κάμερα σίγουρα, αλλά δεν είναι αυτός ο λόγος. Ο λόγος είναι ότι στα μαθηματικά θα δείτε ότι για όλα τα στερεά σώματα, τα οποία έχουν τον ίδιο όγκο, την μικρότερη επιφάνεια την έχει η σφαίρα. Άρα λοιπόν, κάνοντας μπαλάκια εξασφαλίζουμε τι? Εξασφαλίζουμε μικρότερη επιφάνεια και επομένως είναι δύσκολο να στεγνώσει το φύλλο. Δηλαδή δεν θα έχουμε απώλειες υγρασίας. Αυτός είναι ο λόγος που θα κάνουμε μπαλάκια. Τα μπαλάκια μας είναι έτοιμα και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι θα χρησιμοποιήσουμε λίγο αλεύρι. Εγώ χρησιμοποιώ το αλεύρι για σταρένιο ψωμί, για ζυμωτό. Μπορείτε όμως να χρησιμοποιήσετε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή ακόμα και νησιστέ ή cornflour. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να ανοίξουμε το φύλλο μας με τη βοήθεια ενός πλάστη μιας βέργας. Αυτός που βλέπετε είναι ο τρόπος για να ανοίξετε το φύλλο. Δεν χρειάζεται στον πλάστη να βάζετε δύναμη καθόλου. Θα πονήσουν τα χέρια σας. Το φύλλο μας είναι αρκετά λεπτό, έχει γίνει πλέον σχεδόν διάφανο, οπότε τι θα κάνω τώρα? Θα το τυλίξω πάνω στη βέργα και αναγκαστικά, για να σας το δείξω χωρίς να μεταφερθώ σε άλλη επιφάνεια που θα το έκανα αν δεν γύριζα το βίντεο, βάζω εδώ μια σχάρα, το ταψί για να το βλέπετε, και θα βάλω το φύλλο μου εδώ μέσα στο ταψί, βλέπετε. Ηλιέλαιο, και θα συνεχίσω κατά τον ίδιο τρόπο, ανοίγοντας τα 5 πρώτα φύλλα και τοποθετώντας τα μέσα στο ταψί, βάζοντας ηλιέλαιο μεταξύ τους. Μόλις βάλαμε και το 5ο φύλλο, οπότε ηλιέλαιο, θα απλώσουμε τη γέμιση Θα απλώσουμε λοιπόν τη γέμιση όμοιομορφα και θα προσθέσουμε το τυρί. Μπορείτε προκαταβολικά να ανακατέψετε το τυρί με την γέμιση από το σπανάκι. Το ίδιο πράγμα είναι, ούτως ή άλλως μαζί θα καταλήξουν. Και εγώ παλιά τα ανακάτευα στο τηγάνι. Θα στρώσουμε λίγο την επιφάνεια και τώρα εγώ θα γυρίσω προς τα μέσα ό,τι φύλλο κατάφερα να περισσώσω και εξέχει από το ταψί.
ηλιέλαιο και θα συνεχίσουμε με τα 3 φύλλα που θα καλύψουμε την επιφάνεια. Και πλέον το τελευταίο μας φύλλο, λαδάκι, και αυτά εδώ μπορούμε ή να τα μαζέψουμε στο εσωτερικό με το πινέλο ή να φτιάξουμε αυτό που λέμε κόφρο. Πώς διπλώνοντας, εδώ βλέπετε, όπου βέβαια αρκετό λαδάκι για να ψηθεί και ο κόθρος. Και ράντισμα με λίγο νεράκι. Γιατί βάζουμε το νερό? Βάζουμε το νερό για να μη σηκωθούν τα φύλλα κατά το ψήσιμο. Θα κόψω τώρα μόνο τα πάνω φύλλα και για την ακρίβεια ούτε καν θα τα κόψω, θα τα χαράξω σε νοητά κομμάτια. Βλέπετε. Και η σπανακόπιτά μας είναι έτοιμη για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 με 200 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα. Η θερμοκρασία εξαρτάται από το φούρνο σας. Αν έχετε πολύ δυνατό φούρνο στους 180, αν έχετε κανονικό φούρνο στους 200. Και η πίτα μας είναι έτοιμη. Μόλις τη βγάλαμε από το φούρνο, θα βρέξουμε την επιφάνεια με λίγο καθαρό νερό, με το χέρι, δεν χρειάζεται πινέλο. Αυτό το κάνουμε για να μαλακώσει λίγο το φύλλο, επειδή είναι χωριάτικο και θα είναι πάρα πολύ σκληρό. Και θα σκεπάσουμε την πιτούλα μας με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας, ώστε με τη βοήθεια των υδρατμών να μαλακώσει λίγο το φύλλο. Παρόλα αυτά, αν το φύλλο το θέλετε πάρα πολύ τραγανό, θα αφήσετε την πίτα ξεσκέπαστη. Θα τα πούμε λοιπόν μόλις η πίτα μας κρυώσει και θα μπορούμε πλέον να σερβίρουμε. Και ήρθε η ώρα να σερβίρουμε. Όπως βλέπετε, έχει μείνει ήδη η μισή. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η πίτα μας. Σπανακοτηρόπιτα, τέλεια ψημένη με σπιτικό χειροποίητο φύλλο. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.